Ο εξιλεωτικός θάνατος. Ο Όσιος Νύφων αφηγήθηκε κάποτε αυτό το περιστατικό. Ζούσε, λέει, πριν από πολύ καιρό στη βασιλεύουσα ένας νεαρός που τον έλεγαν Βασίλειο. Ήταν μόλις 18 χρονών, ήδη όμως πολύ πονηρός, εσχρολόγος και ακόλαστος. Συχνά ξημερώνονταν σε κακόφημα κέντρα. Αυτός λοιπόν ο Βασίλειος δούλευε σε ένα ραφτάδικο, γιατί ήταν χιτονοράφτης, τεχνίτης καλός, μολονότι τόσο νέος. Το αφεντικό του, που λεγόταν Πατρίκιος, χρυσός άνθρωπος, καλοσυνάτος, ικτήρων και κυχρών. Όπως λέει η γραφή, όσους βρισκόταν σε ανάγκη δηλαδή. Τον έστελνε πολλές φορές σε εξωτερικές εργασίες και εκείνος εκμεταλλευόταν τις ευκαιρίες για να κυλιέται στη λάσπη της ασωτείας, μολύνοντας την ομορφιά της ψυχής και του σώματός του. Είχε όμως και ένα μεγάλο καλό, μια αρετή, όπως θα δούμε στο τέλος, που κίνησε την ευσπλαχνία του Θεού και εκεί ο Πανάγαθος οικονόμησε την σωτηρία του. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα με τη σειρά. Ήταν τότε που είχε πέσει μεγάλη πείνα σε όλη τη χώρα. Μαζί με την πείνα είχε πιάσει και τέτοια βαρύ χειμωνιά που καθημερινά πέθαιναν στην πόλη μας ίσα με 1000 άνθρωποι. Ούτε να τους θάβουν δεν προλάβαιναν. Πείνα και κακοκαιρία συνεχίστηκαν για πολύ. Έτσι όλοι αναγκάστηκαν να απολύουν τους υπαλλήλους, τους υπηρέτες, μερικοί ακόμα και τους δούλους τους, γιατί δεν είχαν ούτε να τους πληρώσουν, ούτε να τους θρέψουν. Κάποιοι μάλιστα έφτασαν στο σημείο να πουλήσουν και τα ίδια τους τα παιδιά, για να πάρουν κάτι να φάνε. Μαζί με τους άλλους, όπως ήταν φυσικό, βρέθηκε σε δεινή θέση και ο Πατρίκιος. «Πώς θα εξασφαλίσω τα αναγκαία και για μένα και για τα παιδιά μου και για το προσωπικό μου», σκέφτηκε, γιατί είχε πολλούς υπαλλήλους. Θέλοντας και μη λοιπόν, αναγκάστηκε τελικά να τους απολύσει. Ο Βασίλειος βρέθηκε στον δρόμο. Την πρώτη κιόλας μέρα πούλησε το χιτώνα του σε έναν καπηλιό και έφαγε τα λεφτά. Ύστερα σιγά σιγά πούλησε και ό,τι άλλο είχε. Στο τέλος άρχισε να ζητιανεύει, γυρνώντας μισόγυμνος πέρα δόθε, θρυνώντας για την κατάντια του και τρέμοντας από το κρύο. Τόσο φαρμακερή ήταν η παγωνιά που τα χέρια και τα πόδια του άνοιξαν και άρχισαν να τρέχουν αίμα. Μέρα με τη μέρα η κατάστασή του χειροτέρευε, κι όμως τίποτα άλλο δεν έλεγε παρά μόνο «Δόξα σοι ο Θεός». Ποιος μπορεί να περιγράψει τους θρήνους και τους οδυρμούς του? Ποιος το μαρτύριο της πείνας? Και ποιος τους αφόρητους πόνους από τις πληγές του παγετού, που υπέμενε γενναία, ευχαριστώντας τον Θεό? Η καρτερία και η αντοχή του κράτησαν για πολύ. Μια μέρα όμως, εξαντλημένος, σοριάστηκε σε ένα σοκάκι της πόλης, στενάζοντας, τρέμοντας, σβήνοντας από την πείνα. Στο μεταξύ, από το φοβερό κρύο νεκρώθηκαν τα πόδια του και έπεσαν τα δάχτυλά του. Και εκείνος, ο υπέροχος νέος, ο πραγματικά Βασίλειος, βασιλιάς και αστέρι λαμπρότης υπομονής, τα σήκωνε όλα σαν άλλος Ιώβ, χωρίς να βαριγκωμάει, χωρίς να τα βάζει με τον Θεό. Αντίθετα, στα τόσα δεινά του, ευχαριστούσε και δόξαζε κατάπαυστα τον Θεό. Φυσικά, μέσα σε εκείνη την γενική δυστυχία, πού να βρεθεί άνθρωπος για βοήθεια, όλοι θρηνούσαν τη δική τους πείνα και στεναχώρια. Μετά από μέρες, ένα πρωί, ενώ ο Βασίλειος περίμενε πια από στιγμή σε στιγμή τον θάνατο, πέρασε από εκεί κάποιος ευλαβής άνθρωπος που λεγόταν Νικηφόρος. Ράγισε η καρδιά του σαν τον είδε σε τέτοιο χάλι. Χωρίς δισταγμό, πρόσταξε τους δούλους του να τον σηκώσουν και να τον μεταφέρουν στο σπίτι του. Εκεί ο Νικηφόρος του έστρωσε ένα κρεβάτι με τα ίδια του τα χέρια και τον έβαλε να ξαπλώσει μαλακά. Ο ίδιος του πρόσφερε στοργικά κάθε περιποίηση και ανάπαυση. Όρισε και δύο δούλες να τον διακονούν, γιατί ήταν ανίκανος να κινηθεί καθώς η σάρκα του όλη είχε ψηθεί από το φρικτό κρύο. Έμεινε στο σπίτι εκείνο 2 εβδομάδες, ώσπου ήρθε η ώρα να φύγει για τον Κύριο. Ήταν Σάββατο πρωί. Καθώς βρισκόταν ξαπλωμένος στο κρεβάτι, ακούστηκε ξαφνικά να λέει «Καλώς τους, καλώς ορίσατε». «Λαμπρόμορφοι, ο Κύριος σας έστειλε, καλά που φτάσατε πια, λιγάκι μόνο περιμένετε και φεύγουμε». «Έλα γρήγορα, σε παρακαλούμε, μην αργείς, γιατί σε καλεί ο Κύριος». «Κι εγώ σας παρακαλώ, δούλοι του Χριστού, μονάχα για τούτο, να,
Ο τάδε μου δάνεισε 10 οβολούς και πρέπει να τους δώσω πίσω. Σας οικετεύω λοιπόν, περιμένετε. Περιμένετε ώσπου να επιστρέψω το χρέος μου. Μην τον βρει σαν πρόφαση ο πονηρός άρχοντας του αέρα και με γκρεμίσει στην άμπισο και χαθεί η ψυχή μου. Μόλις τ' άκουσαν αυτό οι άγγελοι, στάθηκαν χωρίς άλλες αντιρρήσεις. Ο Κύριος άλλωστε τους είχε προστάξει να παραλάβουν την ψυχή του με κάθε άνεση και παράκληση. Ο Φιλόχριστος Νικηφόρος, που δεν έβλεπε τους αγγέλους αλλά άκουγε τον Βασίλειο, φώναξε αμέσως μια από τις δούλες του που τον πρόσεχαν. Της έδωσε τους οβολούς και της είπε να τους πάει στον δανειστή του ετοιμοθάνατου. Και παρευθύς εκείνος σήκωσε τα χέρια του ψηλά, δόξασε τον φιλάνθρωπο Θεό με όλη του τη δύναμη που είχε ακόμα και παρέδωσε το πνεύμα του στους αγγέλους. «Βλέπετε λοιπόν, παιδιά μου», πρόσθεσε ο δίκαιος Νύφων, τελειώνοντας την διήγησή του. «Βλέπετε πώς οικονομεί τα πράγματα ο δικαιοκριτής Κύριος, ανάλογα με την προαίρεση του καθενός. Εκείνο που εξετάζει ο Θεός είναι ο εσωτερικός αγώνας του ανθρώπου και όλους τους αμείβει ανάλογα με αυτόν τον αγώνα τους. Γιατί πολλές φορές είναι κανείς απρόσεκτος στην εξωτερική του συμπεριφορά, έχει όμως εσωτερική αφανέρωτη στους ανθρώπους πνευματική εργασία. Καταδικάζει τον εαυτό του, κλαίει, στενάζει, ταπεινώνεται, δείχνει συμπάθεια στους άλλους και τους θεωρεί όλους καλύτερους από αυτόν. Ναι, πολλοί ζουν μέσα τους και στα κρυφά όπως θέλει ο Θεός και είναι εξωτερικά αμαρτωλοί. Και ο καρδιογνώστης Κύριος που βλέπει τα κρυφά δεν τους αφήνει στο τέλος να χαθούν. Όσοι όμως αντίθετα είναι εσωτερικά εχμάλωτοι στην κακία και την πονηρία και την δολιότητα και τα άλλα πάθη, αυτοί κι αν εξωτερικά κάνουν κάτι καλό που φαίνεται σαν αρετή, δεν κερδίζουν τίποτα. Εκείνο λοιπόν το παιδί, ο Βασίλειος, είχε μέσα του ένα καλό. Την ολόκαρδη συμπάθεια και συμπόνια για όσους θλίβονταν. Να, ποια ήταν η αρετή της ψυχής του, ενώ αμάρτανε με το σώμα του. Να, ποια ήταν η μυστική λάμψη της καρδιάς του, με την οποία, όπως σας είπα στην αρχή, κέρδισε την εσπλαχνία και το έλεος του Θεού. Γι' αυτό και εκείνος δεν τον άφησε τελικά να χαθεί, αλλά τον έσωσε με τον τρόπο που ακούσατε.